Το 98 εγώ έφτιαχνα ένα σπίτι στα Γλυκά Νερά. Κάποια στιγμή υποχωρούν τα ξύλα, πέφτω στο κενό και πέφτω στα σίδερα της σκάλας, καρφώνομαι κυριολεκτικά, περνάνε τα σίδερα από την κοιλιακή χώρα, βγαίνουν στην πλάτη, καρφώνονται στο στήθος μου. Φανταστείτε έναν άνθρωπο από τον έναν όροφο στον άλλον. Ο Χρήστος Καλοχωρίδης, έπειτα από αυτό το σοβαρό ατύχημα, νοσηλεύτηκε στον Ευαγγελισμό. Τις κρίσιμες στιγμές εναπόθεσε τις ελπίδες του στην ευχή του γέροντα που νοσηλευόταν στο ίδιο νοσοκομείο. Ξαφνικά, όπως θα τον ακούσετε να λέει, όλα άλλαξαν όταν βρέθηκε από το πουθενά ένας γιατρός να τον περιθάλψει. Με είδε ο άνθρωπος που ήμουν τρυπημένος, μέσα στα αίματα, λέει στη σύζυγο: πάρε να του κάνεις αυτές τις εξετάσεις, πήγαν τις θεωρήσεις σε εφημερία. Με πάει ο ίδιος στο αιματολογικό να μου πάρουν αίμα, με πάει ο ίδιος να μου βγάλουν ακτινογραφίες. Με βάζει σε ένα χειρουργείο, το οποίο συνειδητοποίησα αργότερα τι ήταν. Το χειρουργείο αυτό ήταν ένα τεράστιο χειρουργείο. Δεν υπήρχε απολύτως κανείς μέσα, σε εφημερία στον Ευαγγελισμό. Και μου λέει: θα σου ράψω εδώ που σε τρύπησε το σίδερο, στο στήθος. Αυτά όμως τις τρύπες που έχεις εδώ στην κοιλιά, που φύγανε τα σίδερα από την κοιλιά, βγήκανε στην πλάτη, και το άλλο το σίδερο που μπήκε από εδώ και βγήκε πίσω από την πλάτη, θα στα αφήσω να τα θυμάσαι. Δεν συνειδητοποίησα τι μου έλεγε εκείνη την ώρα. Και το αριστερό μου το πόδι ήταν νεκρό. Αφού λοιπόν με έραψε, μου λέει: σήκω, είσαι εντάξει. Του λέω: γιατρέ, τι μας λες, τρέλες λες? Σηκώθηκα. Δεν υπήρχε απολύτως τίποτα. Σταμάτησαν ούτε πόνος ούτε τίποτα. Και δεν σταματάει εδώ. Σε εφημερία, ο γιατρός που με έραψε με συνόδεψε εμένα και τη σύζυγο έξω. Μας αγκάλιασε, μας έβγαλε έξω από τα επίγοντα και μας λέει: στο καλό να πάτε και να προσέχετε στην ευχή του Θεού. Και παίρνει τα χέρια του από τους ώμους, το δικό μου και τη συζύγου. Και λέω στη σύζυγο: το όνομά του ανθρώπου, να του στείλουμε ένα ευχαριστώ, κάτι. Και γυρίζουμε με τη σύζυγο και δεν υπάρχει κανένας πίσω μας.